Εντάξει. Σπουτάνας, έτσι. Εδώ. Μαλάκα παίζει ακόμα αυτό. Πω γάμισε έτσι. Εντάξει. Δεν το πιάνει ρε πούστη μου. Μαλάκα τόσο μακριά είναι το πουρτί. Τώρα θα ρίξει ο άλλος, από εκεί έρχονται. Παιδιά, χρόνια πολλά ρε. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Πω γάμισε φίλε, γάμισε. Μαλάκα εντάξει των παιδιών να βγάλω παιδιά. Αυτό το δικό σου ήταν ωραίο γιατί είχε καθυστέρηση. Θα βγάζει ένα. Ρε μαλάκα σκάσανε όλα αυτά. Ναι. Αυτό τι τώρα το πάρουμε αυτό. Το πάρουμε αυτό, είναι αφήσουμε εδώ. Άστο εδώ, τι. Δεν το μπορώ. Έτσι κι αλλιώς θα καίει ακόμα. Αυτά είναι. Σωστός. Τέλειωσαν. Αλήθεια. Μαλάκα γαμάτο έτσι. Τι κάνουμε το βαθύρο. Ποιο πρόβλημα με τα αυτιά μου τώρα. Ναι, εντάξει. Θα μιλάω σε κόμενα γιατί λέω Τι μου πες. Δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να πεις να κάνεις. Είναι λιγμένο το ρίξουμε. Λιγμένο. Λιγμένο. Α, είναι τέτοιο, με βάρκα, Δώστε ρε.